μόνο που θα κάνω, θα φορτώσω κι άλλο. Κάτσε τώρα, θα του γαμίσω ό,τι έχει και δεν έχει του παιδιού. Γίνει μαλάκα το θανατηφόρο καβλί. Kill θέλουμε. Δεν κάνει ένα βζζ το αεροπλανάκι μου. Λοιπόν, κάτσε να τους ρίξω και ένα αεροπλανάκι έτσι ίσα να στανιάρουνε. Ρίχνω. Πίσω μου ρε μαλάκα. Όπα! Από πίσω μου το μουνί. Bastard! Γενικά σε βιάζω που σε βιάζω. Αυτή τη μόνη διαφορά που θα έχουμε θα σε βλέπουν τα παιδιά σου. Δεξιά, Χρήστο. Κοιτάω δεξιά ρε μαλάκα, πού? Άστο να μου σκοτώνει μου ρε μαλάκα, δεν καμιέται. Τώρα θα σου πω τι έχει να γίνει εδώ πέρα μαλάκα. Εδώ ο θάνατός σας. Έλα απ' την άλλη, έρχομαι. Όχι ρε πίστη. Γαμώ τη μάνα σου, γαμώ το Χρήστο. Πάνω είναι, πάνω και δεξιά. Και πάνω και δεξιά, μηνά και δεξιά. Το αλλάξαμε παιδιά, κρατήστε το. Root! Leave now! Magic! Leave now motherfucking bastard! Magic, μία πίσω να πάρουμε τον Χρήστο. Τι είναι μικρό πικολίνι? Τρόμαξα ρε μαλάκα, τρόμαξα, δε. Να! Έλα. Σου κάνω τον κόλλο. Ωραία, κάνε τη γουστάρι. Leave now, go to play Monopoly! Go! Σώπα Αλέξα, σταμάτησε να φας μπουκετίδι στην νόρτα. Τα μωράκι. Να μου τη βάλεις. Θα στη βάλω όλοι. Ναι μωράκι μου, είμαστε καλυμμένοι. Ο Magic είναι στα πλυντήρια, Χριστό. Εγώ είμαι τώρα από κάτω. Ήταν, επειδή είναι Αμερικάνοι, παίξαμε με Αμερικάνους και απ' την άλλη είχε Αμερικάνους. Γι' αυτό... Μαλάκα, δεν μπόρεσα. Ένα kill θέλω. Η άλλα δεν σκοτώνει, δεν κάνει τίποτα. Παιδιά, καλυφθείτε. Όχι ρε, είναι έτοιμο το φαγητό και επειδή με έχουν ήδη φωνάξει 2 φορές. Πάλι θα φας. Είναι μια ώρα έφαγε. Τυχαίνει να τρώω κι εγώ ρε μαλάκα που και που. Εγώ θα πηγαίνω μία από εδώ. Bon appetito! Ναι, Χρήστο. Πήγαινε στη θέση του γρήγορα. Ναι, γιατί είμαι κι εγώ πεθαμένος γι' αυτό. Suck my balls. Τα σκάσα όλα και να σου πω εγώ. Έλα ρε πούστη, γιατί έχω τέτοιο λάκι. Αφού το βάρεσα ρε εσύ. Τι έγινε λέει. Τι έγινε λέει. Τον ήπια. Ναι γλυκό μου, εδώ είμαι, στην τρύπα μου είμαι.